Ο Παναθηναϊκός στη συνέχεια επισκέφθηκε τα καρέ του Μιχαηλίδη και ζήτησε πέναλτι με τον Γκότσιο σε μαρκάρισμα του Ντάγκα. Εδώ και πάλι φάση, ύστερα από το φάουλ του Χαραλαμπίδη. Και λίγο πριν πάνε οι δύο ομάδες στα αποδυτήρια, ο Παναθηναϊκός θα χάσει την πρώτη του ευκαιρία, αλλά και μεγάλη, στο πρώτο μέρος, με το σουτ του Παπαδόπουλου να περνά λίγο έξω από τα δοκάρια του Μιχαηλίδη. Το πρώτο μέρος τελείωσε χωρίς τέρματα. Στο δεύτερο ημίχρονο οι γηπεδούχοι μπήκανε πάλι πιο δυνατά, με το Δάρλα να γυρνά την μπάλα στον τερματοφύλακά του. Ο νεαρός όμως του Παναθηναϊκού να κάνει το λάθος. Ο Κούτσης πήρε, μπήκε στην περιοχή, γύρισε την μπάλα στον Καραδίμο. Αυτός την άφησε πολύ ωραία για τον Καρακάκη, αλλά ο Δάρλας με προβολή σωτήρια έσωσε τον Παναθηναϊκό. Φάουλ του Χαραλαμπίδη, κεφαλιά του Μόρις, καμία ανησυχία για τον Μιχαηλίδη. Πρώτη επίσκεψη των Πρασίνων στα καρέ της εστίας στο ατρωμί του στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Κονσεϊσάο έστρωσε στο Χαραλαμπίδη, αυτός έκανε το σουτ. Η μπάλα έφτασε στον Γκέκα, αυτός πέτυχε τον γκολ, αλλά όπως θα δούμε και συνέχεια βρισκόταν σε αντικανονική θέση. Έτσι ο διαιτητής ακύρωσε σωστά τον γκολ. Εδώ και πάλι. Στο 77 ο Γελαδάρης έκανε την κούρσα από τα αριστερά, έβγαλε τη σέντρα. Ο Κορακάκης στη γυριστή κεφαλιά. Η μπάλα έφτασε στο Δήμο, αυτός με εκπληκτική τρίπλα πέρασε και τον Κότσο και τον Λεοντίο, έκανε το σούτ, αλλά ο Μόρις πάνω στη γραμμή έσωσε τους πράσινους.